Γεια σας, λοιπόν σήμερα στο τρίτο βίντεο μας θα κάνω κάτι διαφορετικό μαζί με τον φίλο μου. Γεια σας, θα σας κάνω ένα απλό κόλπο που μπορείτε να κάνετε στην οικογένειά σας, στους φίλους σας και για μια παράσταση, δεν είναι άσχημο. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ εύκολο να το κάνετε, αλλά φαίνεται πάρα πολύ ωραίο και δύσκολο. Δεν ξέρω, μάλλον φαίνεται δύσκολο. Ωραία. Λοιπόν, θα ζητήσω στο βοηθό μου να μου διαλέξει μια κάρτα. Δείξτε και στο κοινό. Τι βλέπετε, αυτή είναι η κάρτα μου. Ωραία. Κοιτάξτε, θα μου τη βάλω από πάνω και τώρα εγώ θα ανακατέψω την τράπουλα. Ωραία. Δεν χρειάζεται να είσαι μπροστά. Λοιπόν, τώρα θέλω να σου δείξω ότι η κάρτα σου δεν είναι κάτω. Είναι αυτή η κάρτα σας. Όχι. Όχι. Είναι η πρώτη η κάρτα σας. Όχι. Ωραία. Εντάξει, τώρα παίρνω την πάνω κάρτα και Στάθη, πες μου, πού θες να τη βάλω? Στη μέση. Ωραία. Και τώρα, κάνοντας έτσι, η κάρτα είναι έχει αλλάξει στο 3. Αυτό ήταν το εύκολο μαγικό. Λοιπόν, τώρα θα σας κάνουμε το tutorial αυτού του μαγικού. Θα το κάνουμε πολύ γρήγορα επειδή τελειώνει η μπαταρία της κάμερας. Λοιπόν, κοιτάξτε, διαλέγουμε μια κάρτα. Ας πούμε τώρα ότι διαλέγουμε το 6 μπαστούνι. Καθώς τη βάζουμε από πάνω, ανακατεύουμε ψεύτικα και η κάρτα μας μένει από πάνω. Στην ουσία μένει από πάνω. Μετά, τους δείχνουμε την κάτω κάρτα, αλλά εμείς από πάνω κάνουμε ένα double, λέγοντάς τους ότι δεν είναι πάνω. Και μετά παίρνουμε την πάνω που στην ουσία είναι η δική σας και σας κάνουμε ένα έτσι και γυρνάει εκείνη η κάρτα σας. Πολύ εντυπωσιακό και εύκολο. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Την επόμενη φορά θα γυρίσουμε και με κι άλλα μαγικά και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου μαγικά.